Ηρέμησε. Είναι αστείο αυτό γάμο του Παναγία! Ηρέμησε ρε Είναι μαλάκα. αστείο ρε μαλάκα! Είναι αστείο ρε καρακιόζη! Ηρέμησε. Όλοι γελάσανε. Ήταν λίγο αστείο. Μαλάκες, έχετε τα όρια σου. Λες ότι είναι φρικαρισμένος αυτό. Το στεχίζεις. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα. Κοίτα κάτι μαλάκες. Κοίτα κάτι απλό που πάρε μάτρα να έχει φτιάξει. Πάμε φύγουμε ρε μαλάκα. Δεν έχει ζου ρε μαλάκα. Πώς βοήθεια. Φτιάξαμε κιόλας. Φωνάζεις. Αντί να πεις ευχαριστώ.